Οπότε, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, χρόνια σας πολλά. Να σας παρουσιάσουμε σήμερα με την ευκαιρία της γιορτής εδώ της Εκκλησίας 4 χωριστικά τμήματα που διατηρεί ο Σύλλογος του χωριού σας και ευχαριστούμε πολύ το ΔΣ που φέτος μας στήριξε για να ασχοληθούμε στο χωριό σας με την παράδοση. Κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν, ασχολούνται όλοι, καταβάλουν προσπάθεια στον ελεύθερο χρόνο τους για να μπορέσουν να βγάλουμε αυτά που μαθαίνουμε κάπου και πιο έξω. Και καλά θα είναι να τα βγάλουμε και κάπου πιο έξω από το χωριό μας, για να μπορέσουμε να προβάλλουμε και λίγο το Σύλλογο. Χειροκροτήστε τα παιδιά τα μικρά για αρχή, γιατί δεν έχουν το χρόνο και πώς ασχολούνται, και θα κάνουν να συνεχίσουν αυτά που κάνουν. Πάμε λάθος.